Ξεκινάω. Οι Ιούλοι μήνα φώτισαν, τα αστέρια μονοπάτι. Οσέα διέταξαν στον ελικό ένα πάρτι. Κόφτω, κάτι. Η αδερφή σου το έγραψε στο χαρτάκι, αγόρι μου. Ούτε αυτό δεν μπορείτε να κάνετε. Δεν ξέρω, εγώ σταυρό, είχα βάλει ένα σταυρό. Αυτή δουλεύει. Ναι. Μια χαρά. Ναι. Okay. Λοιπόν, με λένε Βασίλη και είμαι καλά. Είμαι πρόεδρος στο Σύλλογο Αεραστεχνικής Αστρονομίας. Εδώ και πόσους μήνες? Μερικούς, οι οποίοι μήνες μου δώσανε την ευκαιρία να καταλάβω ότι αυτό το αστροπάρτι θα έχει πολύ πλάκα, αλλά και πάρα πολύ ενδιαφέρον για όσους είναι ερωτευμένοι με τον σκοτεινό ουρανό, με τα αστέρια, με το άπειρο του ουρανού. Τι, εκεί κοιτάω, ναι. Καλά με όλη αυτή την παρέα των ενδιαφερομένων σε ένα αστροπάρτι από 25 μέχρι 29 του Ιούλη στο όρος Ελικόνα. Υποσχόμαστε να περάσουν καλά σαν κατασκήνωση και ο ουρανός, άμα η μητέρα φύση θελήσει, θα έχει και πάρα πολύ ενδιαφέρον να τον ζήσουμε. Ελάτε, σας προσκαλούμε. Γεια, είμαι ο Πιέρος Παπαδέας, είμαι Γενικός Συντονιστής της Οργανωτικής Επιτροπής της 8ης Πανελλήνιας Εξόρμησης Αεραστεχνών Αστρονόμων. Γενικά είμαι υπεύθυνος για την διοργάνωση σχεδόν σε όλα τα επίπεδα. Υπάρχει μια πάρα πολύ όμορφη ομάδα όπου δουλεύουμε όλοι μαζί για την πραγματοποίηση της ΠΕΑ. Τομείς εργασίας, πολλά άτομα με μεράκι, κέφι και εμπειρία στον χώρο της οργάνωσης. Από πράγματα όπως εθελοντές για καθαρισμούς και πράγματα τα οποία χρειάζονται για να λειτουργήσει ο χώρος με τόσα πολλά άτομα για 4 μέρες, μέχρι παρατηρητές για να βοηθάνε κόσμο να έρθει σε επαφή με την αεραστεχνική αστρονομία, ταξιθέτες, άνθρωποι οι οποίοι θα δουλεύουν για τα δίκτυα, τα ηλεκτρονικά, τον ηλεκτρισμό, τα νερά, οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Αλλά το πολύ ευτυχές είναι ότι είχαμε πολύ μεγάλη ανταπόκριση στο κάλεσμα για βοήθεια, το οποίο εκπέμψαμε σε όλα τα κανάλια που μπορούσαμε, και προχωράμε δυναμικά σε μια οργάνωση η οποία νομίζουμε ότι θα αφήσει ιστορία στον χώρο των αστροεξορμήσεων, όχι μόνο σε ελληνικό επίπεδο, αλλά σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο. Άριο οδηγό, τον Αντάριο οδηγό, την Τζαγέρα, Εγώ προσωπικά είμαι υπεύθυνος για τα workshop και τα εργαστήρια και το πρόγραμμα γενικά της Πανελλήνιας. Θα έχουμε πολλά καινούργια workshop φέτος, όπως φασματοσκοπία ή ραδιοαστρονομία. Θα έχουμε ουρανογραφία μαζί με αρχαία ελληνική μυθολογία γύρω από τους αστερισμούς κτλ. Θα έχουμε πολλά ωραία πράγματα. Το κυριότερο είναι ότι μιλάμε για μια τεράστια διοργάνωση φέτος, κεντρικό σημείο. Ελπίζουμε
ότι θα έχουμε τη μεγαλύτερη δυνατή προσέλευση. Είμαστε προετοιμασμένοι σχεδόν για όλα. Διαμορφώνουμε σε καθημερινή βάση καινούργια πράγματα για την εξόρμηση και θέλουμε να ελπίζουμε ότι θα είναι μια πανελλήνια συγκέντρωση ερασιτεχνών που θα τη θυμώνται όλοι για την επόμενη δεκαετία minimum και ίσως και παραπάνω. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Βαγγέλης Οχλιάρας. Είμαι υπεύθυνος για την επικοινωνία του συλλόγου μας με τον ΕΟΣ Κυριακείου και το συντονισμό της εκδήλωσης. Να πούμε ότι χωρίς τη βοήθεια του ΕΟΣ Κυριακείου δεν θα μπορούσαμε να διεκπαιρεώσουμε την οργάνωση αυτής της εκδήλωσης και τους ευχαριστούμε σε όλα. Επίσης, να σας καλέσουμε όλους όσους θέλετε να συμμετάσχετε και να βοηθήσετε, να δηλώσετε συμμετοχή στο astroexormisi.gr. Έχει ανοίξει η φόρμα της για τη συμμετοχή και επίσης υπάρχει μια φόρμα για εθελοντές για όσους θέλετε να προσφέρετε ακόμα παραπάνω. Ευχαριστούμε. Και για όλα αυτή ο Πιέρος. Να το θυμάστε αυτό.